Τηλεφωνική επικοινωνία Αρχιεπισκόπου Ταλάτ με πρωτοβουλία του Αρχιεπισκόπου. Εξέφρασε τη συμπάθειά του για τα όσα έζησε στη Λεμεσό και καταδίκασε τα επεισόδια. Ανεπανόρθωτη η ζημιά που προκλήθηκε, δηλώνει ο Αρχιεπίσκοπος. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τηλεφωνική επικοινωνία είχαν ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος και ο Μεχμέτ Αλι Ταλάτ με πρωτοβουλία του Αρχιεπισκόπου. Ο προκαθήμενος της Εκκλησίας καταδίκασε τα επεισόδια εναντίον του τέως ηγέτη της τουρκοκυπριακής κοινότητας και εξέφρασε τη συμπάθειά του. Ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος δήλωσε στο ΡΙΚ ότι πληροφορίες που φτάνουν κοντά του από ενημερωμένες πηγές αναφέρουν ότι το κατοχικό καθεστώς, σε αντίδραση για τα επεισόδια, προσανατολίζεται να επαναφέρει απαγορεύσεις στην άσκηση θρησκευτικών δικαιωμάτων στα κατεχόμενα. Η Εκκλησία καταδικάζει τα επεισόδια που έγιναν στη Λεμεσό εναντίον του τέως ηγέτη των Τουρκοκυπρίων Μεχμέτ Αλι Ταλάτ από το ΕΛΑΜ. Σε δηλώσεις στο ΡΙΚ, ο προκαθήμενος της Εκκλησίας αποκαλύπτει ότι επικοινώνησε λίγο μετά το μεσημέρι προσωπικώς με τον κύριο Ταλάτ και του μετέφερε τη θέση ότι καταδικάζει τις ακρότητες και όσα υπέστη την περασμένη Τετάρτη. Ήδη εξέφρασα την συμπάθειά μου στον Μεχμέτ Αλι Ταλάτ και τηλεφωνικός και γραπτός. Θα φύγει επιστολή εντός της ημέρας προς τον ίδιο, που του εκφράζουμε από τη μια τη συμπάθειά μας και από την άλλη καταδικάζουμε αυτά τα απαράδεκτα γεγονότα που είμαι σίγουρος ότι ο λαός μας δεν πρόκειται να τα ανεχθεί, αλλά ούτε και η κυβέρνηση να επιτρέψει να ξανασυμβούν κάτι τέτοιο. Ο τέος τουρκοκύπριος ηγέτης ευχαρίστησε τον Αρχιεπίσκοπο για όσα του μετέφερε και την έκφραση αλληλεγγύης. Εξέφρασε την εκτίμηση ότι η λύση του Κυπριακού θα παραμερίσει αυτά τα φαινόμενα και σημείωσε με ιδιαίτερα θετικά σχόλια το έργο που κάνει ο Μακαριότατος μαζί με τον Μουφτή. Ο Μακαριότατος δήλωσε στο ΡΙΚ ότι αυτά που συνέβησαν εναντίον του Ταλάτ ήταν ακραία και μεμονωμένα γεγονότα, αλλά δυστυχώς σημείωσε δεν περνούν χωρίς συνέπειες. Είχαμε την Ιώκα Β και είδαμε την καταστροφή που επέφερε. Ο λαός μας δεν ανέχεται τέτοιες συμπεριφορές. Πιστεύω ότι ζημίωσε ανεπανόρθωτα την όλη υπόθεση και του Κυπριακού, αλλά και των προσπαθειών που κάνουμε ως ηγέτες θρησκευτικοί, τόσο εγώ όσον και ο Μουφτής. Ο Μακαριότατος καλεί το λαό προσγειωμένα να χειρίζεται τις καταστάσεις και να μην αποπροσανατολίζεται, όπως τονίζει, από το στόχο όλων για μια σωστή, δημοκρατική και λειτουργική λύση του Κυπριακού.